Συμβαίνει τώρα. Πού τρώμε ρε μαλάκα, σου λέω, πού τρώμε. Πού τρώμε. Πώς θα πάμε εδώ. Ο Λεπίδας Γιάννης τρώει ψηλά παϊδάκια στην τοποθεσία Καριά Λάρισα Γκρις μαζί με Χρυσούς Αλετράς και Κώστας Κοντονούλης. Ωραίος. Κοινοποίηση. Λοιπόν, η εκδρομή ήταν πάρα πολύ καλή. Από το Σάββατο που ξεκινήσαμε. Κάναμε το μπανάκι μας βραδινό στο Όλυμπο Ζεύς και τώρα πήγαμε στο Λιβάδι για καφέ. Γυρίσαμε τα πιέρια. Γυρίσαμε όλα τα πιέρια όρη και τώρα είμαστε στην Καριά να φάμε το παΐδι. Τώρα κάνουμε τον Όλυμπο. Και κάνουμε τον Όλυμπο. Και καφέ στο Πλαταμόνα. Ποιος είσαι? Με τζετ ταξιδεύω.